Εκεί που βέβαια. Έλα, εντάξει, εδώ. Λοιπόν, 7 Απριλίου του 2012. Είμαστε στο Λεωνίδιο και ο παππούς ετοιμάζεται να ρίξει ένα αερόστατο μαζί με τον Λεωνίδα. Άμα το πιάσει είναι τυχερός. Βάσει το παρασυβά. Όχι, βάσει το παρασυβά. Έλα το Λεωνίδα, έλα το κοντά. Κάτσε για το αυτοκίνητο. Στην άκρη, παιδάκια. Μια ματιά του μπέμπι. Έχει βάλει δαχτυλάκι, είναι έτοιμο. Δεν έχω πάει μέσα, εγώ κοιτάω μόνο Αγγλέι. Γιατί έχω προφανώς παπούτσια εδώ. Όλα τα αυτοκίνητα τώρα θα περάσουν. Ό,τι κίνηση δεν είχαν όλοι τα απόγευμα. Λεωνίδα, να σε βλέπω και σένα. Πρέπει να βάλεις τη σημερινή. Πρέπει να βάλεις τη σημερινή. Εδώ vas να πιάσω. Πάρτε είναι κάποιοι. Πρόσεχε Λεωνίδα. Εκεί, για κοίτα να σε βγάλει η μαμά. Εδώ, έλα και το κοντά. Εκεί Λεωνίδα και εμένα κοίτα να σε βγάζω και φωτογραφία, ντε. Κράτα το εκεί Λεωνίδα. Λεωνίδα κράτα το κι εσύ. Κοίταξε με. Λεωνίδα κοίτα με. Κάτσε να το βγάλει η μαμά και λίγο φωτογραφία. Λεωνίδα κοίταξε με. Ελιά φύγε να το βγάλει. Έλα. Πού να χροπέλει. Έχει χαθεί αυτός εκεί μέσα. Κάτσε τώρα. Φωτογραφία. Βγάζω. Βασίλισσα ψηλά κοίτα ρε. Ας το χαμηλά ρε. Ας το χαμηλά, ας το σε μένα ναι. Χαμηλά ναι. Λεωνιδάκο. Εκεί βρε. Βάζα και εσύ Λεωνιδάκο. Εδώ που βάζα παππούς μας. Άστο εσύ. Άστο βρε. Δεν καίγεται. Λεωνιδάκο. Εδώ που βάζα παππούς μας. Δεν καίγεται βρε. Κοίτα το σούμπαρο. Πρέπει να πάρει φωτιά. Πού να πάω, δεν ξέρω πού να πάω. Αφήσεις ένα λεπτό. Άστο Λιά. Άστο χαμηλά για να προβώσει. Πούρτος, δεν το βλέπω. Μετά που φέρνει προς τα δίσκα σύνολα μου πάνω. Τυχερός είναι και εκεί. Δεν είναι καλή πολύ μάνα. Φαντάσου να το πιάσεις. Άναψε πιο πολύ. Λεωνίδα. Λεωνίδα. Σ' αρέσει? Κάτσε να δεις. Βάστε και εσείς εδώ προς παππούς. Εκεί βάστε, Λεωνιδάκο, βάστε εκεί. Έχει και τρύπες, το ξέρεις. Αγάπη. Τι θα φύγει έτσι μόνο, δεν πρέπει Βάστε να το Λεωνιδάκο, σηκώσει μην πολύ. βάζει. Κάτσε να γεμίσει αέρα τώρα. Αφήστε το από εκεί. Αφήστε το Λιάκι από εκεί. Αφήστε το. Άστο το από εκεί. Λία, άστο. Α, γεμίσε αέρα. Βέβαια. Να το. Άστο, Λία. Πού πας, Λία. Λεωνιδάκο, κάτσε τώρα πηγαίνει από την άλλη μεριά. Από εκεί, Λεωνιδάκο. Από εκεί πήγαινε. Είσαι εδώ από πήγαινε. Εδώ, εκεί όπως είναι ρε. Τον βλέπει η μάνα του ρε εκεί. Ναι, θα το στάξεις από εκεί. Έλα κράτα Λεωνίδα. Άστο Λία είπα. Λεωνίδα κράτα το κι εσύ. Έλα εδώ Λεωνίδα πιάστο εσύ. Φοβάται, μπορεί να φοβάται. Έλα εντάξει τραβάω. Έλα εδώ Λεωνίδα πιάστο. Πιάστο να αφήσουμε να φύγει. Έλα άστο. Πάμε. Μην κοιτάτε πάνω. Έφυγε. Κοίτα Λεωνιδάκο. Έφυγε. Είδες. Εσύ το άφησες ρε. Πάμε να το πιάσουμε ρε. Έλα. Να δικάω. Ναι έτσι. Έλα μία. Λεωνίδα, έλα με τον παππού. Τώρα δεν πέφτει ακόμα. Κοίτα εδώ. Ωραία Λεωνίδα που πήγε. Τώρα. Ρε εσύ. Να πάρω το πατίνι να καλαμαζίσουμε. Τον έβγαλες φωτογραφία. Ναι. Όταν σβήσει κολλημάρα. Κάτσε να περίμενε λίγο. Περίμενε να πάρει πάει. Γεια Άγρη. Για τα πιάσω να το ξαναρίξουμε. Κατά μήνες. Λεωνίδα, έλα σε βγάλω μία με Όχι, τον παππού. εδώ κατά πάνω θα πάει βέβαια. Εδώ κατά πάνω. Προσέχτε έχετε αμάξι. Λεωνίδα, να σε βγάλω μία με τον παππού. Έλα ρε, να πέσει εδώ. Να το δούμε. Ωραία, κοίτα. Εσύ το έριξες ρε αυτό και πήγε εκεί πάνω. Έλα να σε βγάλω μία με τον παππού. Πώς το έκαναταγες. Γιατί το χαμήλωσε. Έτσι. Κοίτα πόσο και εσύ ψηλά πήγε. Και πήγε πάνω. Λεωνίδα, Πού πήγε κοίτα τώρα, πόσο για ψηλά κοίτα το. πήγε. Ωραία, χάθηκε ρε.
Πολύ Λεωνίδα μου με. Κατέβει ξανά. Θα ρίξουμε κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Ξέρεις πόσα θα ρίξουμε? Πολλά. Θα ρίξουμε εμείς αύριο, θα πάρουμε πολλά. Θα μας δώσει ο κύριος Γιάννης. Έχουμε κι άλλη κολυμάρα. Ναι, είδες, ο Θανάσης έχω κι άλλα. Όποιος θέλει το δίνει στον άλλον. Κοίτα Λεωνίδα πόσο ψηλά έχει πάει, το βλέπεις που το έστειλες. Θα το πιάσω, θα το ξαναδώσω. Γεια σου Άννα. Πω πω. Έχει περάσει τα 30 μέτρα σίγουρα. 30 μέτρα δεν Δεν πειράζει παιδί μου εδώ. Σε λίγο θα κατέβει. Τώρα πάει απάνω ρε Λεωνίδα. Τώρα πάει απάνω ακόμα. Σε λίγο θα κατέβει. Γίνεται να ξαναπέσει εδώ. Εδώ θα πες γιατί δεν φυσάει τώρα. Λίγο δεν πάρει. Δεν ξέρεις την κάθοδο που θα πάει. Να σε βγάλω καμιά φωτογραφία. Αέρα δεν φεύγουνε. Ναι, Λεωνίδα θες να σε ανεβάσει ο παππούς επάνω εκεί στη μάντρα, να βγείτε μια φωτογραφία. Έλα, έλα να σε βγάλω μια φωτογραφία με τον παππού. Έλα, κοίτα. 1, Εδώ 2. Πού είσαι? Έλα, εκεί. Πρόσεχε μην καρφωθείς εκεί από αυτά. Με τον παππού 1, 2, 3. Κοίταξε με Λεωνίδα. Λεωνίδα. Εδώ. Δεν κάθεται αυτός παιδί μου. Αφού το ρίξε ψηλά ρε, πού πήγε.